Χάσατε ένα δόντι. Πρέπει να το συμπληρώσετε. Και τι θα γίνει αν μείνετε χωρίς ένα δόντι, έχετε τόσα πολλά στο στόμα σας για να μπορέσετε να μασίσετε. Υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις στις οποίες δεν χρειάζεται να συμπληρώσετε το δόντι που λείπει. Και ποιες είναι αυτές, και αν τέλος πάντων πρέπει να το συμπληρώσετε, ποιες είναι οι θεραπευτικές σας λύσεις. Για όλα αυτά μιλάμε σε αυτό το βίντεο. Σας καλωσορίζω στο κανάλι. Είμαι η Δομηνά Ευαγγελίδου. Είμαι προστατολόγος, οδοντίατρος και εργάζομαι στο Ιατρείο Προστατικής, Αισθητικής Οδοντιατρικής και Οδοντικών Εμφυτευμάτων Dent-Artistry. Η πρώτη λοιπόν λύση, σε περίπτωση που χάσατε ένα δόντι, είναι να μην κάνετε τίποτε γι' αυτό. Αυτή είναι μια λύση την οποία προτιμούμε σε ελάχιστες περιπτώσεις. Αλλά η αλήθεια είναι ότι μπορεί να συμβεί. Αν χάσατε για παράδειγμα ένα φρονιμίτι, ή αν χάσατε ένα δόντι το οποίο δεν έχει κοντραδόντι, δεν έχει δόντι από την άλλη νάφο, δεν μπορείτε να μασίσετε, οπότε δεν υπάρχει νόημα να το αντικαταστήσετε, εκτός και αν αντικαταστήσετε και τα δύο δόντια. Και αυτό που χάσατε τώρα και το προηγούμενο, πράγμα που είναι το καλύτερο από όλα. Αν χάσετε ένα δόντι το οποίο βρίσκεται στην πίσω περιοχή του στόματος, δεν φαίνεται όταν μιλάτε και χαμογελάτε, είναι πολύ πιθανόν να μπείτε στο πειρασμό να μην το συμπληρώσετε. Και τι θα συμβεί? Μετά από μερικά χρόνια θα παρατηρήσετε ότι το δόντι το οποίο βρίσκεται στην άλλη πλευρά, στην άλλη νάφο, θα αρχίσει να κατεβαίνει για να συμπληρώσει το χώρο. Τα δόντια που βρίσκονται δίπλα από το κενό θα αρχίσουν να γέρνουν για να συμπληρώσουν το κενό που δημιουργήθηκε. Και όλα αυτά θα φέρουν μια αλλαγή στην περιοχή, η οποία μάλιστα μπορεί να μην κάνει και εφικτή την τοποθέτηση ενός δοντιού εκεί, όταν αργότερα αποφασίσετε να το συμπληρώσετε. Η αλήθεια είναι πως αν αρχίσετε να σκέφτεστε με αυτόν τον τρόπο, στην περίπτωση που χάσετε και ένα άλλο δόντι από την άλλη πλευρά, η μάσηση αρχίζει να γίνεται πάρα πολύ δύσκολη και χρόνο με το χρόνο, εκεί που δεν είχατε κανένα πρόβλημα, μπορεί να βρεθείτε χωρίς δόντια. Η αποκατάσταση ενός δόντιου το οποίο χάθηκε το συντομότερο δυνατό μετά την απώλειά του διατηρεί τη σταθερότητα στο στόμα σας και μπορεί να σας βοηθήσει να διατηρήσετε την οδοντική υγεία για το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα της ζωής σας. Πώς μπορούμε τώρα να συμπληρώσουμε το δόντι που χάθηκε? Μία λύση που θα βρείτε ψάχνοντας ειδικά στο διαδίκτυο είναι να βάλετε μία κινητή εργασία, ένα πρόχειρο μασελάκι, ένα φλίπερο όπως το λένε, ένα ψεύτικο δόντι το οποίο έρχεται και συμπληρώνει το κενό και καλύπτει το πρόβλημα κυρίως αισθητικά. Δεν μπορείτε να μασίσετε με αυτή την εργασία, δεν είναι αρκετά ποιοτική, εκτός και αν φτιάξετε μία κανονική μερική οδοντοστοιχεία, μία λύση που δεν την συνιστούμε, ειδικά στην Ελλάδα, διότι μία κινητή προσθετική εργασία σημαίνει ότι θα τη βάζετε, θα τη βγάζετε, θα την έχετε τη νύχτα σε ένα ποτηράκι και πολλοί άνθρωποι που τη χρησιμοποιούν για να συμπληρώσουν ένα μόνο δόντι καταλήγουν να μην τη χρησιμοποιούν τελικά. Η συνηθέστερη λύση για να αντιμετωπίσετε το δόντι που χάθηκε είναι να φτιάξετε μια γέφυρα, να τροχίσετε δηλαδή τα διπλανά δόντια και να κατασκευαστεί από τον οδοντοτεχνίτη που συνεργάζεται με τον οδοντίατρό σας μια εργασία η οποία συμπληρώνει το δόντι που λείπει και κολλιέται πάνω στα διπλανά δόντια, διορθώνοντας και το σχήμα τους, γιατί στο μεταξύ ο οδοντίατρος έχει τροχίσει το δόντι γύρω-γύρω. Πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν γέφυρες στο στόμα τους που τους εξυπηρέτησαν για πολλά χρόνια. Αν όμως τα δόντια σας αυτά, τα στηρίγματα, ήταν γερά δόντια, το να τα τροχίσετε γύρω-γύρω μειώνει την αντοχή του στον χρόνο και μετά από κάποια χρόνια μπορεί να αντιμετωπίσετε προβλήματα και με αυτά. Γι' αυτό το λόγο και δεν είμαστε πάρα πολύ υπέρ αυτής της λύσης, ειδικά στην περίπτωση που τα δόντια σας είναι ακέραια. Αν από την άλλη τα δόντια σας έχουν μεγάλα σφραγίσματα, είναι απονευρωμένα, χρειάζονται αποκατάσταση, είχαν παλιά στεφάνες, τότε το να γίνει εκεί μια γέφυρα μπορεί να είναι χρήσιμο, διότι και τα δόντια αυτά αποκαθιστά και το δόντι που χάθηκε έρχεται να συμπληρώσει αυτή η εργασία. Αν τώρα τα δόντια σας είναι υγιή, προτείνουμε πολύ συχνά τη λύση ενός οδοντικού εμφυτεύματος. Το οδοντικό εμφύτευμα είναι μια ψεύτικη ρίζα, τοποθετείται μέσα στο οστό των γνάφων και μετά από μερικούς μήνες φτιάχνετε το δόντι από πάνω. Το οδοντικό εμφύτευμα είναι μια πολύ καλή λύση, ειδικά όταν τα δόντια σας γύρω από το δόντι που χάθηκε είναι ακέραια, είναι δόντια χωρίς αποκαταστάσεις. Πρόκειται για μια θαυμάσια εργασία η οποία εφαρμόζεται στην οδοντιατρική εδώ και πολλά χρόνια με πολύ υψηλά ποσοστά επιτυχίας. Για να τοποθετηθεί όμως ένα οδοντικό εμφύτευμα πρέπει να είστε ο κατάλληλος υποψήφιος. Πρέπει δηλαδή να μιλήσετε με τον γιατρό σας, να πείτε το ιατρικό σας ιστορικό, τι φάρμακα χρησιμοποιείτε, διότι υπάρχουν κάποιες καταστάσεις υγείας οι οποίες δεν επιτρέπουν την τοποθέτηση οδοντικών εμφυτευμάτων. Πρέπει επίσης να κάνετε κάποιες εξετάσεις ακτινολογικές για να βεβαιωθούμε πως υπάρχει εκεί η διαθέσιμη ποσότητα οστού, ώστε να τοποθετήσετε το οδοντικό εμφύτευμα. Πρόκειται για θαυμάσια λύση, στην οποία κάποιοι από εσάς είστε οι κατάλληλοι υποψήφοι και κάποιοι άλλοι όχι. Τέλος, σε πολύ επιλεγμένες περιπτώσεις και σε πολύ λίγα ιατρεία πρέπει να πω, μπορεί να βρείτε τη δυνατότητα να αποκαταστήσετε ένα μπροστινό δόντι που λείπει, είτε στην άνω είτε στην κάτω γνάθο, με συγκολούμενες εργασίες δηλαδή οι οποίες μπορούν να κολληθούν στην επιφάνεια του δοντιού. Είναι σύγχρονες προσθετικές εργασίες, ολοκεραμικές, οι οποίες συγκολλιώνται πάνω στην αδαμαντίνη των δοντιών και έχουν σκοπό να συμπληρώσουν ένα δόντι που λείπει,
χωρίς να τροχίσουν το δόντι. Υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για να κατασκευαστούν και ο οδοντίατρος πρέπει να γνωρίζει να τις φτιάχνει, αλλά είναι καλό να ξέρετε πως υπάρχει και αυτή η δυνατότητα στη σημερινή εποχή. Τέτοιου είδους εργασίες δεν εφαρμόζονται στα πίσω δόντια, είναι μόνο για τα μπροστινά. Και ο οδοντίατρος πρέπει να αξιολογήσει αν είστε ο κατάλληλος υποψήφιος για αυτήν, γιατί έχουν και αυτές τις δικές τους προϋποθέσεις. Κάθε σχέδιο θεραπείας είναι εξατομικευμένο και εγώ εδώ σας παρουσιάζω κάποιες πιθανές λύσεις, αλλά εσείς οι ίδιοι με τον οδοντίατρό σας πρέπει να συζητήσετε τι είναι καλύτερο για τη δική σας περίπτωση και να αποφασίσετε ανάλογα. Αν σας ενδιαφέρουν οι λύσεις των οδοντικών εμφυτευμάτων, υπάρχει στην ιστοσελίδα του ιατρείου ένα ηλεκτρονικό βιβλίο με πολύ χρήσιμες πληροφορίες για αυτό το θέμα. Μπορείτε να το αποκτήσετε καταχωρώντας την ηλεκτρονική σας διεύθυνση, οπότε κατεβείτε στο πρώτο σχόλιο αυτού του βίντεο και εκεί θα βρείτε το σύνδεσμο που θα σας οδηγήσει στην ιστοσελίδα για να αποκτήσετε το ηλεκτρονικό βιβλίο του ιατρείου. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε ξανά, εύχομαι να είστε καλά και να χαμογελάτε.